Δυναμικό παρόν έδωσαν χιλιάδες εργαζόμενοι στις συγκεντρώσεις που έγιναν στην Κύπρο στο πλαίσιο της τρίωρης παναπεργίας που είχαν εξαγγείλει για την Πέμπτη 14 συνδικαλιστικές οργανώσεις. Οι συγκεντρωθέντες φώναζαν συνθήματα όπως «Κάτω τα χέρια από την Άτα» και «Απαιτούμε σεβασμό στους εργάτες του Μόχθου και του Μεροκάματου». Αλλά και τις ενότητάς μας να αγωνιστούμε. Ισχυρή ήταν η αστυνομική δύναμη για την αποτροπή τυχών επεισοδίων. Τα συνδικάτα που καλύπτουν 70.000 εργαζόμενους στο δημόσιο και ιδιωτικό τομέα εκφράζουν τη σταθερή προσήλωσή τους στην προστασία του θεσμού της αυτόματης τιμαριθμικής αναπροσαρμογής. Η κινητοποίηση διοργανώθηκε μετά το ναυάγιο στις διαβουλεύσεις των κοινωνικών εταίρων για νέα συμφωνία. Λίγες ημέρες πριν από τις προεδρικές εκλογές, εργαζόμενοι σε αεροδρόμια, λιμάνια, νοσοκομεία, ξενοδοχεία, κατασκευαστικό τομέα, σχολεία και μέσα ενημέρωσης απήχαν την Πέμπτη από τα καθήκοντά τους από τις 12 έως και τις 3 το μεσημέρι. Οι συνδικαλιστικές οργανώσεις, όπως αναφέρουν στο ψήφισμά τους, ζητούν και διεκδικούν τη διασφάλιση της ποιότητας και της αξιοπρέπειας στην εργασία, τον σεβασμό στα συμφωνηθέντα και τον απαιτούμενο σεβασμό προς το σύνολο των εργαζομένων. Στη Λευκοσία, οι απεργοί πραγματοποίησαν πορεία από το Υπουργείο Οικονομικών προς το Υπουργείο Εργασίας και επέδωσαν ψήφισμα στον Υπουργό Κυριάκο Κούσιο. Παραλαμβάνοντας το ψήφισμα, ο Υπουργός Εργασίας σημείωσε πως η κυβέρνηση είναι υπέρ της σταδιακής επαναφοράς της ΣΑΤΑ, λαμβάνοντας υπόψη τις συγκεκριμένες οικονομικές συνθήκες.